Memory Space. Ένα performance για τη μνήμη και τον χώρο. Εμπνευσμένη από τις αόρατες πόλεις του Ίταλο Καλβίνο, η ομάδα κτλ. Θα θέσει τα δικά της ερωτήματα σχετικά με την αφετηρία της μνήμης, τη διαδρομή της ύπαρξής της μέσα στον χρόνο και τον χώρο και την αποδόμηση του τρισυπόστατου χώρου σε δράσματα μνήμης. Αν ποτέ φύγεις από τις αόρατες πόλεις, πώς από αυτά που είδες και τι τα καταφέρεις να εξιστορήσεις. Το είναι μου παγιδευμένο σε ένα τίποτα. Μόνο ατελείωτες γραμμές αυτοκινήτων σε ένα πάτωμα. Ένα δάσος που δεν έχει χώρο στον όγκο που με κρατάει αιχμάλωτη. Ένα παχύ στρώμα από ιδέες, κανόνες, στερεότυπα με κρατάει εγκλωβισμένη και είσαι στη λάθος σελίδα. Μέσα σε ένα καθρέφτη βλέπω τον εαυτό μου να με κοιτάζει χαπαμένο. Οι παροπίδες μου γελάνε περιπαικτικά. Τα χέρια μου δεν μπορούν να κουνηθούν. Η υγρασία διαλύει το κορμί μου που έχει αφήσει ελάχιστες δυνάμεις. Με συμφέρει να μένω εκεί, επειδή δεν βλέπεις, έτσι κι αλλιώς είναι παντού σκοτάδι. Θυμάμαι. Μη θυμάσαι! Γάματα το τέλος.